Έλα πιο εδώ. Τι άφερε Δεν φαίνεσαι όμως. Ναι, απλά ξέρεις τι, κοιτάμε το βίντεο πάρα πολύ ωραία. Εδώ το βίντεο κοιτάμε γενικά. Παιδιά, το σκυλί. Να πέντε θα κάνω. Εσείς τι ρωτήσετε? Είναι ωραίο και πλήρη το τραγούδι. Α, τέτοιο. Τι. Frozen. Η Ελίσσα, δεν τη λένε. Έλσα. Εσύ καταρχήν είναι χριστουγεννιάτικες. Εγώ νιώθω ότι είμαι έτοιμη να πω τις ειδήσεις σας. Δεν χωράμε, παιδιά, όλους. Όλοι περπατήσαμε. Μείον 3 κιλά μετά από αυτό το αερόβιο. Στο εκεί που κατεβαίνει, τα σκαλιά είναι ίδιο στο φίλτρο του σπάτη. Άκρη πληροφορία. Frozen πάλι. Frozen δεν είναι φ. Frozen.